σε ανθρώπους που ωφελήθηκαν από τη Νέα Δημοκρατία, σε ανθρώπους που δούλεψαν επί Νέας Δημοκρατίας, σε ανθρώπους που πήραν συμβάσεις από τη Νέα Δημοκρατία, ενώ συμβάσεις έργου, συμβάσεις ορισμένου χρόνου, άλλοι που πήγαν στα stage, αυτούς να τους θυμίσουμε ότι πρέπει να προσφέρουν κάποια υπηρεσία. Πρέπει να πάνε εκλογικοί αντιπρόσωποι. Πρέπει να φέρουν τη μάνα τους και τον πατέρα τους να ψηφίσει. Ξέρουμε όλοι ποιοι είναι αυτοί. Αυτοί που τα χρόνια της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας ωφελήθηκαν από τη Νέα Δημοκρατία. Σε αυτούς μπορούμε να το υπενθυμίσουμε λίγο πιο φωναχτά, ότι έχουν υποχρέωση να πάνε να ψηφίσουν. Εάν ο καθένας μας φέρει από έναν ακόμα, που νομίζω μπορούμε, από έναν ακόμα, που δεν πήγε να ψηφίσει την προηγούμενη φορά Νέα Δημοκρατία και το φέρει πίσω, θα τρίβουμε τα μάτια μας την Κυριακή το βράδυ από το αποτέλεσμα.